Γεια σας παιδιά, Check Tech Now, Κώστας εδώ. Σήμερα θα δούμε το unboxing από το ασύρματο Bluetooth ηχείο X3. Το συγκεκριμένο το παρήγγειλα γιατί έβαλα και κάποια άλλα πράγματα σε μια παραγγελία που έκανα από το Gearbest και είπα γιατί όχι να μην το δοκιμάσω, φάνηκε ενδιαφέρον. Ήταν μικρό συμπαγές, οπότε γιατί όχι. Αυτό εδώ είναι το της Xiaomi που σας είχα δείξει τις προάλλες. Το έχω στο αμάξι συνέχεια, με έχει βολέψει. Αν και να παρατηρήσω ότι ψαλιδίζει τις μεγάλες συχνότητες και κάποια τραγούδια λίγο είναι κάπως εκνευριστικά να τα ακούς, αλλά σε γενικές γραμμές είναι πάρα πολύ καλό, αλλά για τόσο μικρό χώρο μου φαίνεται υπερβολικό. Όσο μικρό και να σας φαίνεται, είναι πολύ δυνατό μέσα στο αμάξι, σύν ότι δεν συνδέεται με audio in, το οποίο είναι ένα μείον. Το άλλο, το χρυσό που σας είχα δείξει, έχει φύγει για δώρο, οπότε δεν μπόρεσα να το χρησιμοποιήσω πάρα πολύ καιρό, αλλά όσο το χρησιμοποιήσα ήταν υπερβολικά καλό. Το συγκεκριμένο είναι μικρό, έρχεται σε διάφορα χρώματα, βλέπετε έχουμε σε μαύρο, κόκκινο, κίτρινο, πράσινο και μπλε και κόκκινο, εμείς νομίζω έχουμε το κόκκινο από ό,τι καταλαβαίνετε και εσείς εδώ. Αυτό που μου άρεσε πιο πολύ είναι το κίτρινο, αλλά δεν μπόρεσα να το βρω, νομίζω έχει εξαντληθεί. Και τι παίρνει τώρα, λίγο 2 λεπτάκια να σας δείξω πώς μπορούμε να το συνδέσουμε. Bluetooth, FM, μπορείτε να απαντήσετε σε κλήσεις από το κινητό σας, το έχετε συνδεδεμένο επάνω. Παίρνει SD καρτούλα και audio in, το οποίο είναι πάρα πολύ πρακτικό και κάτι το οποίο χρειαζόμαστε. Το κουτί του είναι ιδιαίτερα απλό και μου αρέσει γιατί έχει και σαν πρότυπο, αν μπορείτε να δείτε, το PlayStation, το PSP βασικά. Τέλος πάντων, είναι αρκετά ενδιαφέρον. Το συγκεκριμένο λοιπόν είναι, παίρνει Bluetooth version 2.1 μέχρι 10 μέτρα μακριά από το Bluetooth τηλέφωνο σας, Bluetooth ηχοσύστημά σας, οτιδήποτε έχετε. Έχω και ένα MP3 player το οποίο είναι Bluetooth, οπότε βολεύει και αυτό. Επίσης παίρνει 5V input voltage, 2 ώρες κρατάει η μπαταρία, λίγο, αλλά για μικρές αποστάσεις ή οτιδήποτε είναι μια χαρά. Αν το συνδέσετε και σε ένα power bank, δεν νομίζω ότι θα έχετε ιδιαίτερο πρόβλημα. 4 ohm 95 decibel, frequency response 280 Hz έως 16 kHz. Το ανθρώπινο αυτή παίρνει από τα 2000 έως τα 200, τα 20.000 νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, οπότε είναι λίγο πιο μικρό από συχνότητες που πιάνει το εύρος του από το που πιάνει το ανθρώπινο αυτή. 200 γραμμάρια. Επίσης θα τα δούμε και μέσα, έχουμε, είναι ιδιαίτερα απλό, one way, δεν έχει πολλά πράγματα. Οπ, τι έγινε, εγώ το κίτρινο ήθελα, το κόκκινο παρήγγειλα και έρθει το κίτρινο, τι φάση. Αυτό είναι σαν να ανοίγεις αυγό έκπληξη. Okay, whatever, 1 εκατομμύριο ευρώ στην Αζική παρακαλώ. Κοίτα να δεις, ενδιαφέρον. Αυτό εδώ είναι, να δούμε τι άλλο έχει μέσα. Έχει ένα manual στην κινέζικη γλώσσα από τη μία και ένα το ίδιο στα αγγλικά, κάτι πολύ πρακτικό, αν θέλετε κάντε pause όσοι θέλετε για να το διαβάσετε. Πάμε στην άκρη, έχουμε, αυτό είναι εντυπωσιακό. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, αλλά πρώτη φορά το βλέπω, έρχεται, τι λες τώρα, προσέξτε, USB, audio, in, out, φαντάζομαι, και micro USB. Okay, αυτό είναι ένας ενδιαφέρον συνδυασμός. Έχω πάρει converters και converters, αλλά αυτό το πράγμα πρώτη φορά. Ιδιαίτερα εντυπωσιακό. Και φαντάζομαι, θέλω να πιστεύω ότι, να δούμε λίγο και τα ports και θα βγάλουμε τα συμπεράσματά μας. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Αυτό εδώ είναι μικρό, βλέπετε μέσα ξεχωρίζουν με λίγο πιο έντονο χρώμα οι υποδοχές, οι τρύπες που έχει για τα ηχεία, τα τους μαγνήτες τέλος πάντων. Πάνω βλέπουμε αυτό εδώ για να κάνουμε αποδοχή ή όχι κλήσεων. Αυτό εδώ πέρα είναι το Bluetooth του. Αυτό εδώ πέρα αυξομοίωση, μείωση της έντασης. Αυτό είναι αύξηση της έντασης. Από πίσω το καλό είναι ότι έχει και μπαταρία. Έλα ρε φιλέ. Okay, αυτό είναι υπερβολικά καλό. Έχει μπαταρία η οποία βγαίνει και επαναφορτίζεται. Wow. Επίσης για κάποιο λόγο η συγκεκριμένη μπαταρία μου θυμίζει πάρα πολύ την μπαταρία από ένα Nokia που είχα. Και είναι BL5C. Αν μπορείτε να δείτε. BL5C. Νομίζω ότι αυτές οι μπαταρίες, αλλά δεν είμαι σίγουρος, πραγματικά μου θυμίζουν Nokia συσκευή. Πείτε μου όσοι ξέρετε από μπαταρίες λίγο περισσότερο.
αρκετά καλό, το οποίο σημαίνει ότι άμα βρούμε μπορούμε να την αλλάξουμε από πίσω. Πρακτικότατο, πρακτικότατο. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να πάει κάπως έτσι. Και έχουμε on-off, χρήσιμο. Σας το φέρω πιο κοντά να το δείτε. Έχουμε on-off, έχουμε USB. Υποθέτω, για να δω κιόλας, γιατί τελικά είναι χρήσιμο το manual. Λοιπόν, έχουμε μπαταρία, το slot ωραία, on-off, TF card, test USB, mode key switch του Bluetooth, ωραία. Εντάξει, δεν είναι κάτι ιδιαίτερα δύσκολο. Από εδώ προφανώς το φορτίζουμε, άρα αφού αυτό είναι input, φαντάζομαι ότι αυτό εδώ μπορούμε να το συνδέσουμε. Δεν έχει audio jack, οπότε το audio του γίνεται από εδώ. Δηλαδή το συνδέω αυτό εδώ, το συνδέω στο κινητό. Γιατί όχι, ας το συνδέσω στο κινητό. Το ανοίγω, το οποίο λογικά είναι ανοιχτό τώρα, τώρα είναι ανοιχτό. Και εγώ μπορώ να βάλω και να παίξω. Bluetooth mode. Wow. Βλέπετε είναι σε pairing mode, το βρήκε, αυτό το X3. Πόσα Bluetooth υπάρχουν αναμένα εδώ πέρα. Οκ, okay, έκανε pair. Για να δούμε τώρα ότι ως Bluetooth δουλεύει. That's what he calls me, 'cause that's what I am. Να αλλάζει κομμάτια. Ωραία. Το συγκεκριμένο λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, επειδή στην πορεία ανακάλυψα πώς δουλεύει. Αν το πατήσεις μία φορά, Bluetooth mode. Σου λέει είμαι στο Bluetooth mode. Αν το πατήσεις δεύτερη φορά, FM mode. Έχει και ραδιόφωνο. Το οποίο από ό,τι φαίνεται δεν είναι και ό,τι καλύτερο. AUX mode. Εδώ είμαστε AUX mode. Αν βάλει και SD, λογικά θα διαβάζει και την SD. Οπότε πάμε να δούμε πώς λειτουργεί με. Madness. Madness and stupid. Είναι λίγο βραχνιάζει, το θέσω λίγο απλά. Λοιπόν, σε γενικές γραμμές μπορώ να πω ότι είμαι υπερικανοποιημένος, δεν το περίμενα και για κλείσιμο θα κάνω κάτι που ήθελα, κάτι που μ' άρεσε. Θα δοκιμάσουμε ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια κλείνοντας, να δούμε αν έχει πλάκα να το συνδέει στο PSV. Γενικά ξέρετε την αγάπη που έχω για τα PSV. Έχω δύο και μαζί με το PlayStation 4 και το PSN, αν πεις να το πάρεις τελικά είναι όλα τα λεφτά, έχει τρομερά παιχνίδια. By the way, αυτό το μήνα βγάλανε ένα πολύ ωραίο παιχνιδάκι και θα δούμε πώς είναι και σε gaming φάση. Γιατί όχι. Ακούγεται, Ωραία. Δεν είναι τόσο δυνατό. Ωραία, πάει μέχρι ένα σημείο. Πάμε να τρέξουμε μια πίστα. Να δούμε πόσο καλός είμαι. Σε normal βέβαια, εντάξει. Το αν και το έχω κάνει και σε extreme. Επίσης κάτι το οποίο ευκαιρία είναι. Αυτά εδώ τα έχω βάλει εγώ. Είναι πλαστικά και που βάζεις από πάνω. Και είναι πολύ καλά και βολικά. Για να δούμε αν αξίζει. Εντάξει, δεν ακούγεται τόσο δυνατά γενικά. Ωραία.
Και γενικά το έχω λατρέψει το PSV. Τώρα γιατί σας το βάζω, γιατί θέλω να κάνω μια ωραία πάσα για να δούμε αν θα άξιζε να κάνω κάτι παρόμοιο, να σας δείξω παιχνίδια ίσως, γενικά κάποια πράγματα για το PSV που αγνοείται οι περισσότεροι, και γιατί αυτή τη στιγμή για μένα είναι η καλύτερη κονσόλα που υπάρχει. Έχω όλες τις τελευταίες σύγχρονες φορητές και νομίζω ότι αυτή με διαφορά είναι η καλύτερη, και ας είναι ξεπερασμένη, ας είναι του 2012 μοντέλο. Και κάπως έτσι εγώ σας αφήνω, μάλλον θα κάτσω να παίξω. Είναι δύσκολο βέβαια να παίζεις βλέποντας την οθόνη της κάμερας αντί να βλέπεις το παιχνίδι. Αλλά ναι, ας πούμε ότι έχουμε ένα skill παραπάνω. Λοιπόν, check it now, Κώστας. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Και σαν intro θα αφήσω το gameplay.